Καλώς ορίσατε στο Channel Yourself Academy, σε ένα σύντομο βιντεάκι όπου θα πούμε λίγα πράγματα για το 2025, καθώς όπως κάθε χρονιά σας ετοιμάζω τα ετήσια οροσκόπια σας, την αστρολογική ατζέντα του 2025, πώς γραφτείτε στο δελτίο τύπου στην ιστοσελίδα μου channelyourselfacademy.gr, θα βρείτε τα link από κάτω. Ξέρετε ότι κάθε χρόνο παίρνετε το βιβλίο, την αστρολογική ατζέντα με όλες τις μετατοπίσεις, τις διελεύσεις, τις όψεις, τις εκλήψεις και φυσικά τις προβλέψεις για τα οροσκόπια. Σε αυτό το βιντεάκι όμως θα πούμε λίγα πράγματα για τα πιο σημαντικά γεγονότα του 2025, καθώς μετατοπίζεται όλη η ενέργεια, είναι μια χρονιά σταθμός και έχουμε πολλά κοσμικά γεγονότα. Φυσικά το 2025 υπόσχεται να είναι μια χρονιά μεγάλων αστρολογικών μετασχηματισμών, με πλανητικές κινήσεις που θα αλλάξουν σημαντικά τη ζωή μας. Η ταυτόχρονη διέλευση 4 αργά κινούμενων πλανητών και η αλλαγή, η μετατόπιση των σεληνιακών δεσμών τον Ιανουάριο θα επηρεάσει βαθιά την ισορροπία μεταξύ ατομικότητας και συλλογικότητας. Οπότε το περιεχόμενο της αστρολογικής ατζέντας προσφέρει διορατικές λεπτομερείς εξηγήσεις σχετικά με τις μεγάλες πλανητικές μετατοπίσεις, τις μεταβάσεις των ζωδιακών και την επιρροή τους στο προσωπικό αλλά και στο πνευματικό σας ταξίδι. Καθώς πλησιάζουμε το 2025, σημαντικά γεγονότα κοσμικά όπως η μετατόπιση του Κρόνου και του Ποσειδώνα στον Κρυό, όπου θα έχουν μια παρατεταμένη σύνοδο λόγω της αναδρομής τους κατά τη διάρκεια του 2025, αλλά πέρα τούτου θα πάρουμε και μια γεύση από τον ουρανό στους διδύμους και ο Δίας αργότερα μέσα στο χρόνο θα μετακινηθεί στο ζώδιο του Καρκίνου. Όλα αυτά μαζί φέρνουν μετασχηματιστικές ενέργειες που θα επηρεάσουν κάθε ζώδιο ξεχωριστά. Φυσικά εξαρτάται από τον γενέθλιο σας χάρτη, τις όψεις που έχετε και τις γωνίες που σχηματίζονται με αυτές τις διελεύσεις. Αλλά όπως και να έχει, αυτές οι κινήσεις σηματοδοτούν νέα ξεκινήματα, προκλήσεις αλλά και ευκαιρίες ανάπτυξης σε διάφορες πτυχές της ζωής σας. Όπως για τα οροσκόπια, το κάθε ζώδιο ξεχωριστά, αναφέρω για τον τομέα του έρωτα και των σχέσεων, για την σταδιοδρομία, την καριέρα και τα οικονομικά, για την ψυχική υγεία και την προσωπική ανάπτυξη. Οπότε είναι αρκετά μεγάλη η αστρολογική ατζέντα και με όλες τις όψεις, με ό,τι χρειάζεστε πραγματικά για να πλοηγηθείτε σε αυτό το νέο έτος. Αλλά λέγοντας λίγα πράγματα για τον Ποσειδώνα στον Κρυό, που τι είναι ο Ποσειδώνας στον Κρυό, έτσι είναι νέο όραμα και δημιουργικότητα, έμπνευση, αλλά και πνευματικότητα. Το 2025 η διέλευση του Ποσειδώνα στον Κρυό θα φέρει καινοτομία, πνευματικότητα και δράση, γιατί ενώ ήταν στους Ιχθύς που κυβερνάει έτσι τόσα χρόνια που βρισκόταν εκεί, ήταν μια άλλη κατάσταση, ενώ στον Κρυό, έτσι στο πρώτο ζώδιο φυσικά έχει να κάνει με ξεκινήματα, με πρωτοβουλίες και μια νέα αρχή στο πνευματικό μας ταξίδι. Οπότε ο Ποσειδώνας σαφώς θα τονώσει τη δημιουργικότητα και το θάρρος του Κρυού, οθώντας τον σε νέα εγχειρήματα και όνειρα που θα τα κυνηγήσουμε με πάθος. Αυτή είναι η λέξη κλειδί. Χρειάζεται πάθος στο όραμα, στα όνειρα που θέλουμε να κάνουμε πραγματικότητα και κυρίως δράση. Οι ευκαιρίες περιλαμβάνουν πνευματική ανάπτυξη, αλλά και προκλητικές συμβάσεις, αλλά έβρεση δημιουργικών τρόπων έκφρασης μελλοντικών οραμάτων. Ωστόσο μπορεί να προκύψουν προκλήσεις όπως η τάση να κυνηγάμε μη ρεαλιστικά όνειρα που ίσως οδηγούν σε βιαστικές αποφάσεις ή ακόμα και συγκρούσεις ανάμεσα στα οράματα που έχουμε και στην πραγματικότητα, γιατί μην ξεχνάμε ότι ο Κρόνος επίσης θα βρίσκεται εκεί, οπότε ο Κρόνος που είναι έτσι ο άρχοντας του κάρμα και έχει να κάνει με το θέμα της
των ορίων, έτσι, της πειθαρχίας, της πραγματικής ενηλικίωσης, δεν θα μας αφήσει και να ξεφύγουμε και πολύ και ευτυχώς και βρίσκεται εκεί ο Κρόνος. Πάντως, όπως και να έχει η διέλευση αυτή, θα απαιτήσει προσοχή, ισορροπία και υπομονή για να αποφευχθούν επιβλαβείς ψευδαισθήσεις και να μπορέσουμε να μετατρέψουμε την έμπνευση σε συγκεκριμένες ενέργειες. Από την άλλη, τον Ιανουάριο, ο βόρειος δεσμός θα μετακινηθεί από τον Κρυό στους Ιχθύς και ο νότιος δεσμός θα μετακινηθεί από τον Ζυγό στην Παρθένο. Και όπως έχουμε αναφέρει, ο βόρειος δεσμός έχει να κάνει με το ντάρμα, το πεπρωμένο που ο καθένας καλείται και τι έχει να κάνει σε αυτή τη ζωή, και ο νότιος δεσμός έχει να κάνει με το κάρμα, τι χρειάζεται να αφήσουμε πίσω μας, όλα αυτά τα οικεία και τα γνώριμα, έτσι, να ξεμάθουμε κάποια πράγματα και να κάνουμε χώρο για νέα αντίληψη και νέα κατανόηση. Οπότε ο βόρειος δεσμός που εισέρχεται στους Ιχθύς και ο νότιος δεσμός στην Παρθένο σηματοδοτεί έναν καρμικό κύκλο που μας καλεί να εξερευνήσουμε την πνευματικότητα που είναι η Ιχθύς και την διαίσθηση, εγκαταλείποντας την ακαμψία και την τελειομανία που είναι η σκιά της Παρθένου. Ο Ιχθύς μας προτρέπει να εμπιστευτούμε τη ροή της ζωής, ενώ ο Παρθένος μας ζητά να απελευθερώσουμε παλιά μοτίβα που έχουν να κάνουν με την επίκριση. Ο βόρειος δεσμός στους Ιχθύς προάγει την ενσυναίσθηση, τη συμπόνια και την εσωτερική ανάπτυξη. Ο νότιος δεσμός στην Παρθένο μας προτρέπει να ενοποιήσουμε νου, σώμα και πνεύμα. Οι προκλήσεις περιλαμβάνουν τον κίνδυνο ψευδαισθήσεων, αλλά θα είναι απαραίτητο να διατηρήσουμε άγκυρα στην πραγματικότητα για να μπορέσουμε να αναπτυχθούμε πραγματικά όμως και ουσιαστικά πνευματικά. Από την άλλη, ο Κρόνος στον Κρυό τη ζητάει πειθαρχία αλλά και ανανέωση, γιατί είναι στον Κρυό. Ο Κρόνος που εισέρχεται εκεί εγγενιάζει μια περίοδο ανανέωσης και ανακατασκευής. Η διέλευση μπορεί να δημιουργήσει προκλήσεις στην εξισορρόπηση της παρορμητικότητας του Κρυού, με την ανάγκη να προγραμματίσει, έτσι, προσεκτικά τα βήματα. Αυτή η περίοδος σας προσκαλεί να διοχετεύσετε την ενέργεια του Κρυού, έτσι, αυτή την ορμητική, σε συγκεκριμένα έργα, χτίζοντας γερές βάσεις, όχι κάστρα στην άμμο. Οι ευκαιρίες περιλαμβάνουν εργασία σε μακροπρόθεσμα έργα, ανάπτυξη αυτοπειθαρχίας, αλλά και μπόλικη δόση επιμονής. Οι κύριες προκλήσεις περιλαμβάνουν τη δυσκολία παρακολούθησης των αρχών χωρίς την απαραίτητη υπομονή. Επιμονή και υπομονή είναι λέξεις κλειδιά. Ο Κρόνος στον Κρυό διεγείρει επίσης αλλαγές στη δυναμική της ισχύος και στους θεσμούς, που θα δούμε πάρα πολλές αλλαγές και σε παγκόσμιο επίπεδο. Από την άλλη, ο Δίας στον Καρκίνο τι δηλώνει συναισθηματική διεύρυνση, συναισθηματική ωριμότητα και επιστροφή στις ρίζες. Ο Δίας που εισέρχεται στον Καρκίνο φέρνει συναισθηματική επέκταση, ανάπτυξη στη δυναμική της οικογένειας. Αυτή η διέλευση θα ευνοήσει βαθύτερους δεσμούς με αγαπημένα πρόσωπα, δημιουργώντας ένα αρμονικό και θρεπτικό περιβάλλον. Ο Δίας θα τονώσει την οικογενειακή ανάπτυξη με νέες γεννήσεις, πιθανόν το 25 θα έχουμε πολλές νέες γεννήσεις, την άφηξη νέων μελών, έτσι, στο χώρο της οικογένειας, μπορεί να έχουμε κάποιον συγκάτοικο ή κάποια καινούργια συμβίωση και μπορεί να προκύψουν πιο περιεκτικές πολιτικές με επίκεντρο τη συναισθηματική ευημερία και την ψυχική υγεία. Ωστόσο, η συναισθηματική ευαισθησία αυτής της διέλευσης θα μπορούσε να φέρει δυσκολίες στη διαχείριση οικογενειακών συγκρούσεων ή εξάρτηση, προσκόλληση από το παρελθόν που δεν μας βοηθάει να προχωρήσουμε στο μέλλον. Θα είναι απαραίτητο να διατηρήσετε μια ισορροπία, να εξελίσσεστε χωρίς να ξεχνάτε τις ρίζες. Και ο ουρανός στους Διδύμους, έτσι, από το 2025 μέχρι το 2033 είναι μια επαναστατική διέλευση, καθώς πιθανότατα θα είναι μια περίοδος επανάστασης όπου τα συστήματα και οι κοινωνικές δομές περνούν μέσα από περιόδους χάους, και το βλέπουμε εξάλλου αυτό, καθώς προσπαθούν αυτοί οι θεσμοί να συμβαδίσουν με την ταχαίως μεταβαλλόμενη φύση της κοινωνίας και τις ανάγκες των σύγχρονων ανθρώπων.
τα σύνορα και τα όρια θα αλλάξουν, καθώς οι άνθρωποι μεταναστεύουν και θα δούμε πολλές μετακινήσεις πληθυσμών, είτε λόγω κλιματολογικών φαινομένων, είτε λόγω πολέμων. Οπότε θα αλλάξει και ο τρόπος που ζούμε, έτσι, υπάρχει μια εξέλιξη πώς συνδυώνουμε. Ο ουρανός θα μεταβεί στους διδύμους 7 Ιουλίου του 2025. Στις 8 Νοεμβρίου ο ουρανός θα ξαναβρεθεί στο Ταύρο για ένα τελευταίο πέρασμα και στις 26 Απριλίου του 2026 ο ουρανός θα εγκατασταθεί στους διδύμους, όπου θα μείνει για 6 χρόνια έως ότου αρχίσει να μετακινείται από τους διδύμους και στον καρκίνο από τον Αύγουστο του 2032. Ο ουρανός έχει να κάνει με την ελευθερία, με την επανάσταση, αλλά και με την αυθεντικότητα. Οπότε κατά τη διάρκεια μιας διέλευσης του ουρανού μπορεί να μάθετε περισσότερες πληροφορίες για τον πυρήνα σας, τον αυθεντικό εαυτό σας, και μπορεί να λαχταράτε περισσότερο χώρο και ελευθερία στο να είστε πιστοί στον εαυτό σας. Πρώτα απ' όλα, έτσι, και σε όλους τους τομείς της ζωής σας, πώς αυτό μπορεί να επεκταθεί. Ο ουρανός είναι μια ισχυρή δύναμη στην αστρολογία, συμβολίζοντας την καινοτομία, την εξέγερση και την ξαφνική αλλαγή. Αμφισβητεί το status quo, διαταράσσει τα ξεπερασμένα συστήματα και μας εμπνέει να σκεφτόμαστε έξω από το κουτί, έτσι, out of the box. Οπότε θα χρειαστεί να ανοίξουμε, να διευρύνουμε πάρα πολύ την αντίληψή μας και το νου μας σε νέες ιδέες πρωτοπόρες, αλλά και να επαναστατήσουμε σε ό,τι δεν μας ωφελεί πλέον στη ζωή μας. Ο ουρανός φέρνει απροσδόκητα γεγονότα και ανακαλύψεις, οθώντας μας να αγκαλιάσουμε νέες προοπτικές και τεχνολογίες που μπορεί να φανούν ωφέλιμες στη ζωή μας. Η ενέργεια του είναι ηλεκτρική, απρόβλεπτη, προνοητική, ενθαρρύνοντάς μας να απελευθερωθούμε από τους περιορισμούς και να εξερευνήσουμε αχαρτογράφητες περιοχές στη ζωή μας. Έτσι, ένα sneak peek για το 2025, θα ακολουθήσουν και τα βιντεάκια, έτσι λίγα πράγματα θα πούμε για το κάθε ζώδιο οροσκόπο ξεχωριστά, και φυσικά είπαμε γραφτείτε στο channelyourself.gr για να λάβετε την αστρολογική ατζέντα του 2025. Πάμε να δούμε τον Κρυό για το 2025. Αυτή είναι μια μεγάλη χρονιά για εσάς, με δύο μεγάλους πλανήτες, 3 ανάδρομους και μια έκλειψη στο ζώδιό σας. Ο Ποσειδώνας αρχίζει να περιοδεύει στο ζώδιό σας από τις 30 Μαρτίου έως τις 22 Οκτωβρίου και μπορείτε να αρχίσετε να αισθάνεστε πιο συνδεδεμένοι με την διαίσθησή σας αλλά και την πνευματικότητά σας. Μπορείτε επίσης να είστε πιο ανοιχτοί σχετικά με αυτό και να επιδείξετε τις μυστικιστικές σας ικανότητες. Η φαντασία σας μπορεί να γίνει πολύ ισχυρή και μπορείτε να είστε ιδιαίτερα συμπονετικοί και πιο κατανοητοί με τους άλλους. Μπορείς να είσαι βέβαια σούπερ χαρισματικός και άλλοι να έλκονται από την άβρα σου περισσότερο μέσα στο 2025. Αλλά χρειάζεται επίσης να προσέχετε περισσότερο τα όρια που βάζετε στο περιβάλλον και να μην γίνετε το χαλάκι της πόρτας να σας πατάνε όλοι. Στη συνέχεια, ο Κρόνος περιοδεύει στο ζώδιό σας από τις 24 Μαΐου έως την 1η Σεπτεμβρίου και τι είναι ο Κρόνος? Είναι ο δάσκαλος της πειθαρχίας, ο άρχοντας του κάρμα, επομένως αυτή μπορεί να είναι μια μεγάλη περίοδος για να εστιάσετε σε μαθήματα που χρειάζεται να μάθετε στη ζωή και μπορείτε να αντιμετωπίσετε προκλήσεις αν αντισταθείτε σε αυτά τα μαθήματα. Ο Κρόνος είναι περιοριστικός, επομένως μπορεί να αισθάνεστε ότι οι επιλογές σας είναι πιο περιορισμένες και ότι πρέπει να είστε περισσότερο πολυμήχανοι και δημιουργικοί με αυτά που ήδη έχετε. Αυτή είναι μια σημαντική περίοδος για να κατανοήσετε περισσότερο τον εαυτό σας και να αρχίσετε να ρυθμίζετε καλύτερα τη ζωή σας. Αυτό μπορεί να είναι πιο δυνατό διάστημα για όσους από εσάς έχετε γεννηθεί στις 24 Μαρτίου ή νωρίτερα, καθώς τόσο ο Κρόνος όσο και ο Ποσειδώνας θα βρίσκονται σε μια
παρατεταμένη σύνοδο και θα ευθυγραμμίζονται με τον γενέθλιο ήλιο σας. Μια ηλιακή έκλειψη συμβαίνει στο ζώδιό σας στις 29 Μαρτίου και μπορείτε να εστιάσετε σε αυτό που θέλετε και να το ξεκινήσετε και γρήγορα. Αυτό μπορεί να είναι κάτι στο οποίο θα εστιάσετε για πολλά χρόνια χάρη στον Κρόνο και τον Ποσειδώνα, που επίσης μετακινούνται, όπως είπαμε, στο ζώδιό σας. Αυτή είναι μια μεγάλη στιγμή για να προετοιμαστείς για την επόμενη φάση της ζωής σου και μπορεί να νιώσεις ότι ξεκινάς ένα μεγάλο νέο ταξίδι αυτοανακάλυψης. Η έκλειψη μπορεί να είναι πιο δυνατή για εσάς που έχετε γεννηθεί μεταξύ 24 Μαρτίου και 4 Απριλίου. Η Αφροδίτη θα είναι ανάδρομη στο ζώδιό σας στις 1 με 27 Μαρτίου και ο Ερμής επίσης ανάδρομο στο ζώδιό σας 15 με 29 Μαρτίου. Αυτοί οι ανάδρομοι πλανήτες στο ζώδιό σας μπορεί να σας απομακρύνουν λίγο και μπορεί να φέρει κάποια είδους πάλι συγκρούσεις με τους ανθρώπους της ζωής σας, με την Αφροδίτη εκεί ανάδρομη, και να έχετε πρόβλημα επικοινωνίας και εστίασης με τον Ερμή. Μπορεί να φαίνεται ότι κάθε μικρό πράγμα μπορεί να πάει στραβά. Ταυτόχρονα αυτή όμως η εκπληκτική ενέργεια είναι για μια δεύτερη ευκαιρία, οπότε επικεντρωθείτε σε κάτι που θέλετε να δώσετε πραγματικά μια δεύτερη ευκαιρία και που να αξίζει. Στη συνέχεια ο αστεροειδής Δήμητρα εισέρχεται στο ζώδιό σας στις 16 Μαΐου και αναδρομεί εκεί από τις 11 Αυγούστου έως τις 21 Νοεμβρίου. Η Δήμητρα στο ζώδιό σας βοηθά να αποκτήσετε πόρους που χρειάζεστε, να βελτιώσετε τα οικονομικά σας, σας δίνει περισσότερη αυτοπεποίθηση και υποστήριξη και σας γιώνει. Αλλά η ανάδρομη Δήμητρα στο ζώδιό σας μπορεί να σας κάνει επίσης να αισθάνετε ανασφαλείς, δίχως αυτοπεποίθηση και σαν να μην έχετε τίποτα από αυτά που χρειάζεστε. Χρειάζεται όμως να αναλογιστείς και να μάθεις να απελευθερώσεις οτιδήποτε σε εμποδίζει και κυρίως ό,τι υπάρχει σαν πεποίθηση στο mindset. Χρειάζεται να μόλις τελειώσει αυτή η ανάδρομη πορεία, τότε θα μπορέσεις να εργαστείς και να βελτιώσεις την αυτοπεποίθηση και το σύστημα υποστήριξης μέχρι το τέλος του έτους. Η Πανσέλινος που εμφανίζεται στις 6 Οκτωβρίου στο ζώδιό σας και η Πανσέλινος στο ζώδιό σας είναι παραδοσιακά περίοδοι όπου τα συναισθήματά σας ενισχύονται και χρειάζεται να δώσετε περισσότερη προσοχή στον εαυτό σας. Μπορείτε να φροντίσετε περισσότερο τον εαυτό σας και αυτό μπορεί να είναι ιδιαίτερα σημαντικό καθώς συμβαίνει ενώ η Δήμητρα είναι ανάδρομη εκεί. Μπορείτε επίσης να εστιάσετε σε κάποιο τελικό ξεκαθάρισμα που αποτελεί ή αποτελούσε ως τώρα τροχοπέδι στη ζωή σας. Αυτό μπορεί να είναι πιο ισχυρό διάστημα για εσάς αν έχετε γεννηθεί από 1 έως 6 Απριλίου. Οπότε έχετε την κύρια εστίαση των πλανητών το 2025 Κρυή, οπότε κοιτάξτε να φανείτε έξυπνοι και συνετοί. Πάμε να δούμε και τον Ταύρο για το νέο έτος 2025. Ο ουρανός συνεχίζει να περιοδεύει στο ζώδιο σας, ωστόσο αυτό ολοκληρώνεται σύντομα, οπότε δεν υπάρχει πολύς ακόμα χρόνος για τελικά ξεκαθαρίσματα και αλλαγές προς το παρόν. Ο ουρανός στο ζώδιο σας έχει φέρει σημαντικές αλλαγές στη ζωή σας, στη προσωπικότητά σας ή στη προοπτική σας τα τελευταία χρόνια, από το 2017 τον Μάιο, και πιθανότατα έπρεπε να μάθετε να είστε πιο προσαρμοστικοί και πιο πρόθυμοι να αγκαλιάσετε τις αλλαγές και το καινούριο. Και φυσικά οι Ταύροι δεν είναι καθόλου γνωστοί ως το πιο φιλικό ζώδιο προς τις αλλαγές, οπότε αυτό μπορεί να είναι ένα σημαντικό μάθημα για εσάς που θα σας βοηθήσει για το υπόλοιπο της ζωής σας. Μπορεί να έρθουν περισσότερες αλλαγές το 2025 και μπορεί να νιώσετε το κίνητρο να αναλάβετε δράση γρήγορα όσο μπορείτε ακόμα με κάτι που δεν έχετε ακόμα ακουμπήσει και δεν έχει ακουμπήσει αυτή η ενέργεια αλλαγής στη ζωή σας. Ο ουρανός είναι στο ζώδιό σας στις 7 Ιουλίου και μετά επιστρέφει ανάδρομος στις 7 Νοεμβρίου έως το τέλος του έτους. Όσοι από εσάς γεννηθήκατε
εκεί γύρω στις 12 Μαΐου ή και αργότερα, μπορείτε να αισθανθείτε αυτή την ενέργεια ισχυρή το 2025, καθώς ο ουρανός συνδέεται, βρίσκεται σε σύνοδο με το γενέθλιο ήλιο σας. Στις 27 Απριλίου μια νέα σελήνη εμφανίζεται στο ζώδιό σας και η νέα σελήνη στο ζώδιό σας είναι εξαιρετικές περίοδοι για νέα ξεκινήματα, νέα έργα και νέα εγχειρήματα. Μπορείτε να είστε ανοιχτοί σε νέες εμπειρίες και να θέλετε να ξεκινήσετε κάτι στο οποίο μπορείτε να εστιάσετε για το επόμενο έτος της ζωής σας. Μπορείτε να πάρετε την πρωτοβουλία και να δημιουργήσετε αυτό που θέλετε για τον εαυτό σας. Όσοι από εσάς τώρα γεννηθήκατε 24 με 29 Απριλίου, μπορείτε να νιώσετε τον αντίκτυπο αυτού περισσότερο και πρέπει οπωσδήποτε να επικεντρωθείτε σε κάτι νέο και ωφέλιμο στη ζωή σας. Στις 5 Νοεμβρίου μια πανσέλινος εμφανίζεται στο ζώδιό σας και η πανσέλινος στο ζώδιό σας φέρνει έντονα συναισθήματα καθώς κοιτάτε γύρω σας και κάνετε έναν απολογισμό της ζωής σας, του εαυτού σας και του τι θέλετε πραγματικά. Μπορεί να υπάρξουν σημαντικές εξελίξεις με κάτι και μπορεί να δείτε αποτελέσματα με κάτι στο οποίο έχετε επενδύσει πολύ χρόνο και ενέργεια. Ίσως χρειαστεί να φροντίσετε καλύτερα τον εαυτό σας και να εργαστείτε για να μην πιέζετε τον εαυτό σας πάρα πολύ σκληρά. Όσοι από εσάς γεννηθήκατε 1 με 6 Μαΐου μπορεί να επηρεαστείτε περισσότερο. Πάμε να δούμε και τα διδυμάκια για το 2025. Ο Δίας, ο ευεργέτης πλανήτης, μετακόμισε στο ζώδιό σας το 2024 και αυτό θεωρείται μια υπέροχη διέλευση, μια από τις καλύτερες διελεύσεις, γεμάτη ευκαιρίες, δυνατότητες και νέες εμπειρίες, αλλά και πολλή αισιοδοξία. Ο Δίας παραμένει στο ζώδιό σας μέχρι τις 9 Ιουνίου του 2025, επομένως έχετε το πρώτο εξάμηνο του 2025 για να απολαύσετε τη λάμψη αυτής της διέλευσης και μπορείτε να συνεχίσετε να επικεντρώνεστε στο άνοιγμα της ζωής αλλά και του νου σας με νέους τρόπους και στην επιδίωξη ενός νέου κεφαλαίου στη ζωή σας για την επόμενη φάση και τη νέα εκδοχή του εαυτού σας που αναδύεται. Στις 26 Μαΐου μια νέα σελήνη εμφανίζεται στο ζώδιό σας και αυτή είναι παραδοσιακά μια εξαιρετικά καλή στιγμή για νέα ξεκινήματα. Αυτό μπορεί να σας βοηθήσει να ξεκινήσετε κάτι πριν ο Δίας απομακρυνθεί από το ζώδιό σας και μπορείτε να επιδιώξετε νέες εμπειρίες, να ξεκινήσετε νέα έργα και εγχειρήματα και να έχετε περισσότερη ενέργεια και ενθουσιασμό για αυτό το νέο κεφάλαιο. Αυτό μπορεί να είναι πιο δυνατό διάστημα για εσάς αν έχετε γεννηθεί 24 με 29 Μαΐου, οπότε η νέα σελήνη θα βρίσκεται σε σύνοδο με τον γενέθλιο ήλιο σας. Στις 4 Δεκεμβρίου μια πανσέλινος εμφανίζεται στο ζώδιό σας και η πανσέλινος στο ζώδιό σας αυξάνει τα συναισθήματα και φέρνει περισσότερο εστίαση στον εαυτό σας, στις δικές σας επιθυμίες και ανάγκες και μπορείτε να ζήσετε σημαντικές εξελίξεις με κάτι σημαντικό που προκύπτει εκείνο το διάστημα στη ζωή σας. Φροντίστε καλά τον εαυτό σας και βεβαιωθείτε ότι κάνετε τα πράγματα με τον σωστό τρόπο και για τους σωστούς λόγους. Αυτό μπορεί να είναι πιο δυνατό διάστημα για εσάς αν έχετε γεννηθεί από 1η έως 5 Ιουνίου, οπότε η πανσέλινος είναι σε σύνοδο με τον γενέθλιο ήλιο σας. Οπότε φανείτε συνετοί, αξιοποιήστε συνετά αυτό το νέο έτος. Πάμε και στα καρκινάκια να δούμε λίγα πράγματα για το 2025. Η χρονιά ξεκινάει λίγο δύσκολα για εσάς, καθώς εκεί ο ανάδρομος Άρης μπαίνει στο ζώδιό σας από τις 6 Ιανουαρίου έως τις 23 Φεβρουαρίου. Ο Άρης στο ζώδιό σας φέρνει συνήθως υψηλή ενέργεια και ενθουσιασμό, αλλά ο ανάδρομος Άρης στο ζώδιό σας φέρνει και απογοήτευση και εκνευρισμό. Μπορεί να υπάρξουν πολύ τσακωμοί με τους άλλους και μπορεί να δυσκολευτείτε να ελέγξετε την ορμή και την
κάπως τα λόγια σας, τον τρόπο που εκφράζεστε. Εργαστείτε για να έχετε υγιείς διεξόδους για το άγχος και για την απογοήτευση. Διαφορετικά μπορεί να ξεσπάτε πολύ νευρικά έτσι, σε λάθος άτομα και την λάθος στιγμή. Η Πανσέλινος στις 13 Ιανουαρίου στο ζώδιό σας ενισχύει πραγματικά την συναισθηματική σας ενέργεια και σας κάνει ακόμα πιο ευαίσθητους και αυτό μπορεί να δημιουργήσει ακόμα περισσότερες προκλήσεις για την πλοήγησή σας στις δύσκολες αυτές συναισθηματικές τρικυμίες. Προσπαθήστε να φροντίσετε τον εαυτό σας, τις δικές σας ανάγκες και δώστε προσοχή και φροντίδα. Έτσι, να είστε επιγικείς με τον εαυτό σας αλλά και με τους άλλους. Αυτό μπορεί να είναι πιο ισχυρό διάστημα για εσάς αν έχετε γεννηθεί 14 με 17 Ιουλίου, καθώς αυτό σημαίνει ότι η Πανσέλινος θα βρίσκεται σε σύνοδο με το γενέθλιο ήλιο σας. Μετά το τέλος της ανάδρομης πορείας, όμως ο Άρης παραμένει στο ζώδιό σας μέχρι τις 18 Απριλίου και τότε θα μπορείτε να εργαστείτε για να αποκαταστήσετε την ενέργεια, την ορμή, τον ενθουσιασμό αλλά και το κίνητρό σας. Μπορεί να σας γίνει πιο εύκολο να πάρετε την πρωτοβουλία και να εστιάσετε στα νέα ξεκινήματα που θέλετε να ακολουθήσετε. Αυτό μπορεί να ξεκινήσει κάτι στο οποίο θα εστιάσετε και θα εργαστείτε για τα επόμενα 1-2 χρόνια. Οπότε άλλο το μεγάλο γεγονός για το 25 για εσάς φυσικά, τι άλλο, ο Δίας μετακομίζει στο ζώδιό σας στις 9 Ιουνίου και για το υπόλοιπο έτος και ο Δίας είναι ο τυχερός πλανήτης, ο ευεργέτης, οπότε εκεί στο ζώδιό σας είναι παραδοσιακά μια υπέροχη στιγμή για νέα ξεκινήματα, εγχειρήματα, νέα έργα, νέα κεφάλαια και ταξίδια. Θα είστε ανοιχτοί σε μεγάλες ιδέες, σε νέες δυνατότητες και πρόθυμοι να εκμεταλλευτείτε τις ευκαιρίες όταν αυτές παρουσιάζονται. Οπότε δώστε μια ευκαιρία στον εαυτό σας. Ύστερα μια νέα σελήνη εμφανίζεται στο ζώδιό σας στις 25 Ιουνίου και αυτό πραγματικά εκκινεί το νέο κεφάλαιο στη ζωή σας σε πολύ έντονο βαθμό. Μπορεί να νιώσετε κίνητρο για νέες αναζητήσεις χάρη στον Άρη, αλλά δεν θα δείτε σημαντική πρόοδο μέχρι τον Δία και την νέα σελήνη να βρίσκονται στο ζώδιό σας. Μπορείτε να νιώσετε ότι βρίσκεστε στο σωστό δρόμο, κάνοντας τις σωστές επιλογές και όλα μπορούν να λειτουργήσουν όπως θέλετε καθώς είναι στη παλάμη του χεριού σας. Αυτό μπορεί να είναι πιο ισχυρό διάστημα για εσάς αν έχετε γεννηθεί 23 με 28 Ιουνίου, καθώς αυτό σημαίνει ότι η νέα σελήνη θα είναι σε σύνοδο με τον γενέθλιο ήλιο σας. Πάμε και στους Λέοντες να δούμε λίγα πράγματα για το 2025, το οποίο ξεκινά με τον Άρη ανάδρομο στο ζώδιό σας, οπότε δεν θα αισθάνεστε και πολύ καλά στην αρχή του έτους, Λέοντες. Μπορεί να παλεύετε με την απογοήτευση για κάτι ή μπορεί να νιώθετε ότι όλα σας πτωούν το ηθικό αλλά και τα νεύρα. Μπορεί να ξεσπάσετε εύκολα και να καταλήξετε να δημιουργήσετε ίσως περισσότερο δράμα στη ζωή σας από ό,τι ήδη υπάρχει. Αυτό ξεκίνησε στις αρχές του Δεκεμβρίου του 2024 και διαρκεί 1 μήνα περίπου στο ζώδιό σας. Επομένως, χρειάζεται να εργαστείτε για να το διοχετεύσετε με κάποιο τρόπο παραγωγικά. Διαφορετικά μπορεί να απλώς να γίνουν πισωγυρίσματα και διαμάχες όλη την ώρα. Η ανάδρομη στο ζώδιό σας είναι εξαιρετική, έτσι για το διάστημα, ίσως για δεύτερες ευκαιρίες. Γι' αυτό προσπαθήστε να σκεφτείτε κάτι που θα θέλατε να αναβιώσετε ξανά στη ζωή σας, αλλά αρκεί να αξίζει πραγματικά. Αυτή θα μπορούσε να είναι η τέλεια στιγμή γι' αυτό. Αυτό μπορεί να είναι πιο ισχυρό διάστημα για εσάς το 2025, Εάν είστε λέοντες που γεννηθήκατε εκεί γύρω στις 6 Ιουλίου ή νωρίτερα, καθώς ο Άρης θα βρίσκεται σε σύνοδο με τον γενέθλιο ήλιο σας. Στη συνέχεια υπάρχει μια Πανσέλινο στο ζώδιό σας στις 12 Φεβρουαρίου και αυτό μπορεί να καταστρέψει κάπως ή να αναδυθούν παλιά συναισθήματα, να αυξηθεί η ευαισθησία σας, η οποία είναι πιθανόν πολύ ταραγμένη
εκείνο το διάστημα. Προσπαθήστε να γίνετε λίγο πιο ενδοσκοπικοί, να εργαστείτε για να απελευθερώσετε και να κατανοήσετε το παρελθόν και να αφιερώσετε πολύ περισσότερο χρόνο για ξεκούραση. Αυτό μπορεί να είναι ισχυρό διάστημα για εσάς, αν είστε λέοντες που έχετε γεννηθεί 14 με 19 Αυγούστου, οπότε η Πανσέλινος θα βρίσκεται σε σύνοδο με τον γενέθλιο ήλιο σας. Ο Άρης επιστρέφει ξανά στο ζώδιό σας από τις 18 Απριλίου έως τις 17 Ιουνίου και δεν θα είναι πλέον ανάδρομος και αυτό μπορεί να αποκαταστήσει την ενέργεια, τον ενθουσιασμό και την ορμή σας για δράση και για περισσότερο όρεξη, έτσι, έμπνευση για τη ζωή. Μπορείτε να επαναφέρετε τον εαυτό σας στο σωστό δρόμο και αυτό θα ξεκινήσει μπορεί να είναι, που θα ξεκινήσει εκείνο το διάστημα, μπορεί να είναι κάτι στο οποίο θα εργαστείτε για τους επόμενους 18 με 24 μήνες. Οπότε κοιτάξτε να φανείτε έξυπνοι και να προχωρήσετε αποφασιστικά μετά την αναδρομή του Άρη. Ο Ερμής στη συνέχεια γίνεται ανάδρομος στο ζώδιό σας, έτσι, οπότε πάλι δεν θα πάρετε λίγο μια ανάσα, αλλά πάλι θα ξεκινήσουν τα ευτράπελα. Εκεί ανάδρομος από τις 18 Ιουλίου μέχρι τις 11 Αυγούστου και αυτό δίνει περισσότερη ενέργεια για να πετάξετε παλιά πράγματα, παλιές καταστάσεις, αλλά και να επιδιώξετε μια δεύτερη ευκαιρία, οπότε αυτή μπορεί να είναι η στιγμή για δεύτερες ευκαιρίες στη ζωή σας, αλλά και πάλι κοιτάξτε να αξίζει. Ξεκινήστε από την αρχή και δείτε τι μπορείτε να κάνετε καλύτερα από ό,τι προηγουμένως. Κατά τη διάρκεια αυτής της ανάδρομης πορείας συμβαίνει και μια νέα σελήνη στο ζώδιό σας στις 24 Ιουλίου και αυτό είναι πολύ ισχυρό και ωφέλιμο διάστημα πάλι για δεύτερη ευκαιρία, αλλά πάλι σας λέω κοιτάξτε να αξίζει πραγματικά. Μπορείτε να είστε περισσότερο ενθουσιασμένοι με αυτό και μπορεί να υπάρχουν ευκαιρίες για να απογειώσετε κάποιο έργο σας. Δεδομένου ότι τόσο ο Άρης όσο και ο Ερμής είναι ανάδρομοι στο ζώδιό σας, μπορεί να συνδεθούν μεταξύ τους και η δεύτερη ευκαιρία που θα ξεκινήσετε με τον Άρη μπορεί να δείτε σημαντικές εξελίξεις με τον Ερμή ανάδρομο ή μπορεί να έχετε δύο δεύτερες ευκαιρίες που μπορείτε να αξιοποιήσετε. Αυτό μπορεί να είναι ισχυρό διάστημα για εσάς, εάν είστε λέοντες που γεννηθήκατε 27 Ιουλίου ή νωρίτερα, καθώς η νέα σελήνη θα βρίσκεται σε σύνοδο με τον γενέθλιο ήλιο σας. Πάμε να δούμε και λίγα πράγματα για τους Παρθένους για το 2025, όπου μία έκλειψη σελήνης επιτελείται στο ζώδιό σας στις 24 Μαρτίου. Μην ξεχνάμε ότι οι δεσμοί της σελήνης μετακινούνται το 2025 τον Ιανουάριο στον άξονα σας, τον Ιχθύ Παρθένο, και αυτό μπορεί να προκαλέσει μια αναταραχή και μια ένταση συναισθηματική και να σας κάνει λίγο να αποτραβηχτείτε περισσότερο στον εαυτό σας, στα δικά σας θέλω και στις δικές σας ανάγκες και να εστιάσετε περισσότερο σε αυτό που χρειάζεται να εργαστείτε πραγματικά στη ζωή σας. Μπορείτε να σημειώσετε κάποια πρόοδο ή να δείτε εξελίξεις με κάτι στο οποίο έχετε επενδύσει πολύ από τον εαυτό σας και αυτό μπορεί να σας οδηγήσει σε συναισθήματα εφορίας αν πάει καλά, αλλά και σε συναισθήματα απόγνωσης αν δεν πάει καλά. Προσπαθήστε να μην συνδέετε την δική σας αυτοεκτίμηση με κάτι εξωτερικό. Κοιτάξτε μέσα σας, εργαστείτε πάνω στο πυρήνα σας, είναι κάτι που θα σας βοηθήσει αυτό το διάστημα. Αυτή μπορεί επίσης να είναι μια στιγμή όπου θα αποκτάτε περισσότερες πληροφορίες και γνώσεις για τον εαυτό σας και τι πραγματοποιείτε καθώς κάποιες συνειδητοποιήσεις βγαίνουν στην επιφάνεια και μπορεί να είναι όντως πολύ ισχυρό διάστημα για εσάς, όπου θα ανακαλύψετε κάτι το οποίο σας βάραινε χρόνια, αλλά θα είναι η στιγμή να απελευθερωθείτε. Εάν έχετε γεννηθεί εκεί ανάμεσα 11 με 21 Σεπτεμβρίου, αυτό το διάστημα μπορεί να είναι πιο ισχυρό για εσάς, καθώς αυτή η έκλειψη θα βρίσκεται σε σύνοδο με τον γενέθλιο ήλιο σας. Στη συνέχεια ο Άρης περιοδεύει στο ζώδιο σας από τις 17 Ιουνίου έως τις 6 Αυγούστου και ο Άρης στο ζώδιό σας
Αυξάνει κανονικά την ενέργεια και την ορμή σας και είναι μια εξαιρετική στιγμή για μια νέα αρχή, για νέα έργα και την ανάληψη πρωτοβουλίας για αυτό που θέλετε να ξεκινήσετε. Αυτό μπορεί να είναι κάτι στο οποίο θα εστιάσετε βέβαια για 2 χρόνια στη ζωή σας, ή κάποιο έργο ή κάποιο project ή οτιδήποτε ετοιμάζετε εκείνο το διάστημα. Το οποίο αυτό το διάστημα είναι ισχυρό μέχρι τις 18 Ιουλίου, που είναι τότε που ο κυβερνήτης σας, ο Ερμής, θα γυρίσει ανάδρομος και μπορεί να αισθανθείτε λόγω αυτού αναστατωμένοι γύρω από αυτό το διάστημα, οπότε προσπαθήστε να αξιοποιήσετε στο έπακρο την ενέργεια του Άρη το δεύτερο μισό του Ιουνίου και το πρώτο μισό του Ιουλίου. Μια ηλιακή έκλειψη συμβαίνει στο ζώδιό σας στις 21 Σεπτεμβρίου για την φθινοπορεινή ησημερία και αυτή είναι επίσης μεγάλη ενέργεια για νέα ξεκινήματα. Επομένως, εσείς οι Παρθένοι μπορεί να αισθάνεστε μεγάλη όθηση για να ξεκινήσετε κάτι με τον Άρη και με αυτή την ηλιακή έκλειψη. Αν δεν έχετε την ευκαιρία με τον Άρη, μπορείτε να έχετε μια δεύτερη ευκαιρία με την έκλειψη. Αυτή είναι η μόνη ηλιακή έκλειψη στο ζώδιό σας σε αυτό το σετ των εκλήψεων, οπότε αξιοποιήστε την όσο μπορείτε. Εστιάστε σε κάτι μεγάλο που μπορεί να είναι κάτι στο οποίο θα εργαστείτε για τα επόμενα χρόνια και θα μεγιστοποιήσετε τον ενθουσιασμό σας γι' αυτό. Αυτό μπορεί να είναι πιο ισχυρό διάστημα για εσάς, εάν έχετε γεννηθεί στις 17 Σεπτεμβρίου ή αργότερα, καθώς αυτή η έκλειψη θα βρίσκεται σε σύνοδο με τον γενέθλιο ήλιο σας. Πάμε και στους ζυγούς να δούμε λίγα πράγματα για το 2025. Μία Πανσέλινος εμφανίζεται στο ζώδιό σας στις 12 Απριλίου και η Πανσέλινος στο ζώδιό σας μπορεί να είναι συχνά στιγμές έντονων συναισθημάτων, ευαισθησίας και περισσότερο εστίασης μέσα σας. Χρειάζεται να προσέχετε τις δικές σας ανάγκες και να εστιάσετε σε αυτά που μπορείτε να κάνετε καλύτερα για τον εαυτό σας. Μπορεί να τραβήξετε την προσοχή και από άλλους ανθρώπους, κάτι που μπορεί να είναι χρήσιμο ή απ' την άλλη μπορεί να είναι ενοχλητικό αν δεν το θέλετε, ανάλογα με το άτομο και την κατάσταση. Αλλά μπορείτε επίσης να δείτε τα αποτελέσματα από κάτι που έχετε εργαστεί και αυτό μπορεί να σας βοηθήσει να καταλάβετε τι να κάνετε στη συνέχεια, πώς να προχωρήσετε. Αυτό μπορεί να είναι πιο ισχυρό διάστημα για εσάς αν έχετε γεννηθεί 14 με 18 Οκτωβρίου, καθώς η Πανσέλινος βρίσκεται σε σύνοδο με τον γενέθλιο ήλιο σας. Ο Άρης θα βρίσκεται στο ζώδιό σας 6 Αυγούστου με 22 Σεπτεμβρίου και ο Άρης στο ζώδιό σας φέρνει πολλή ενέργεια και όθηση για αυτό που θέλετε να επιδιώξετε και να πάρετε την πρωτοβουλία και τα ενία της ζωής σας. Μπορείτε να έχετε το θάρρος που χρειάζεστε να ξεκινήσετε και να νιώσετε περισσότερο συγκεντρωμένοι σε μια νέα αρχή η οποία σας ενθουσιάζει. Ο ενθουσιασμός θα είναι στα ύψη και μπορείτε να πάρετε μια ευκαιρία έτσι πολύ χρήσιμη και αξιόλογη για τον εαυτό σας. Αυτή είναι μια εξαιρετική στιγμή για να ξεκινήσετε κάτι νέο που θα είναι το επίκεντρο για τους επόμενους 18 με 24 μήνες της ζωής σας. Γι' αυτό σκεφτείτε το λίγο, κάντε κάποιες εργασίες για το σπίτι και μετά ξεκινήστε. Μια νέα σελήνη εμφανίζεται στο ζώδιό σας στις 21 Οκτωβρίου και η νέα σελήνη στο ζώδιό σας είναι συνήθως εξαιρετικές στιγμές για νέα ξεκινήματα, νέα κεφάλαια και νέα ταξίδια. Αυτό μπορεί να σας βοηθήσει να ξεκινήσετε με κάτι και μπορεί να δημιουργηθεί από τον Άρη που θα βρίσκεται στο ζώδιό σας αυτή η ευκαιρία. Οι ευκαιρίες μπορούν να έρθουν στον δρόμο σας για να εξερευνήσετε, για να επεκταθείτε και να εστιάσετε σε αυτό που σας ενθουσιάζει περισσότερο. Αυτό που ξεκινάτε με τη νέα σελήνη μπορεί να είναι η εστίασή σας και η προσοχή σας για τουλάχιστον το επόμενο έτος, αλλά μπορεί και να διαρκέσει και για 2 χρόνια χάρη στον Άρη. Αυτό μπορεί να είναι πιο ισχυρό διάστημα για εσάς, αν έχετε γεννηθεί στις 19 Οκτωβρίου ή αργότερα, καθώς η νέα σελήνη θα βρίσκεται σε σύνοδο με τον γενέθλιο ήλιο σας.
Πάμε να δούμε και τους Σκορπιούς λίγα πράγματα έτσι για το 2025. Η Πανσέλινο στις 12 Μαΐου θα συμβεί στο ζώδιό σας και η Πανσέλινο στο ζώδιό σας συνήθως σημαίνει ότι η εστίαση θα είναι πιο ενδοσκοπική έτσι και πίσω από τα παρασκήνια κάτι που ετοιμάζετε. Τα συναισθήματά σας μπορεί να εκτοξευτούν και μπορεί να δείτε απ' την άλλη και αποτελέσματα από κάτι που έχετε εργαστεί για αρκετό διάστημα ή μπορεί να δώσετε στον εαυτό σας περισσότερο θρεπτική υποστήριξη που νομίζω ότι θα σας χρειαστεί εκείνο το διάστημα. Η φροντίδα του εαυτού σας, των δικών σας επιθυμιών και αναγκών μπορεί να σας βοηθήσει να ξεπεράσετε αυτά τα έντονα συναισθήματα γύρω από την Πανσέλινο. Μπορεί να αντιληφθείτε κάτι που έχετε αγνοήσει επίσης και αυτό μπορεί να σας αναστατώσει, αλλά τελικά θα σας ωφελήσει γιατί θα σας οδηγήσει σε νέες ιδέες. Αυτό μπορεί να είναι πιο ισχυρό διάστημα για εσάς αν έχετε γεννηθεί εκεί 12 με 16 Νοεμβρίου, που σημαίνει ότι η Πανσέλινος θα είναι σε σύνοδο με τον γενέθλιο ήλιο σας. Απ' την άλλη, ο παραδοσιακός σας κυβερνήτης, ο Άρης, θα βρίσκεται στο ζώδιό σας στις 22 Σεπτεμβρίου έως 4 Νοεμβρίου και ο Άρης είναι ο πλανήτης της ενέργειας και της ορμής, επομένως αυτό τείνει να σας δώσει πολύ περισσότερο ενέργεια και όθηση για να επιδιώξετε αυτό που θέλετε πραγματικά. Μπορείτε να πάρετε την πρωτοβουλία και να νιώσετε έτοιμοι για κάτι και να προχωρήσετε γρήγορα προς την επίτευξή του. Μπορεί να δημιουργήσετε ευκαιρίες και να μεγιστοποιήσετε τις ευκαιρίες που σας έρχονται στο δρόμο σας. Αυτή είναι μια εξαιρετική στιγμή για μια νέα αρχή, για νέα έργα ή ένα ταξίδι και αυτό που ξεκινάτε εκείνο το διάστημα μπορεί να είναι το επίκεντρο για τα επόμενα 2 χρόνια. Ο Ερμής από την άλλη θα βρίσκεται ανάδρομος στο ζώδιό σας από τις 18 Νοεμβρίου μέχρι τις 29 Νοεμβρίου και αυτό μπορεί να φέρει κάποιες προκλήσεις από το πουθενά. Χρειάζεται να είστε περισσότερο ευέλικτοι και να μην πεισμώνετε όταν θα ασχολείστε με καθημερινά θέματα καθώς μπορεί να υπάρχουν μικροζητήματα εκεί πέρα έτσι, και κάποια πράγματα να πάνε κάπως στραβά. Μπορεί να υπάρχουν μικροζητήματα που θα νιώθετε ότι πέφτουν όλα πάνω σας, τα οποία θα νιώθετε ότι, ενώ είναι μικροπράγματα, μπορεί να τα νιώθετε ότι είναι συντριπτικά. Επομένως, είναι σημαντικό να μην αναλάβετε πολλά, περισσότερα από αυτά που μπορείτε να διαχειριστείτε. Χρειάζεται να είστε λίγο πιο χαλαροί με τον εαυτό σας. Η νέα σελήνη που θα συμβεί στις 20 Νοεμβρίου στο ζώδιό σας είναι μια καταπληκτική στιγμή για μια δεύτερη ευκαιρία, οπότε επικεντρωθείτε σε κάτι που θέλετε να δοκιμάσετε ξανά, ίσως να δώσετε μια νέα ευκαιρία σε έναν άνθρωπο που όμως πραγματικά θα αξίζει στη ζωή σας. Αυτό μπορεί να είναι πιο ισχυρό διάστημα για εσάς αν έχετε γεννηθεί στις 18 Νοεμβρίου ή αργότερα, γεγονός που κάνει τη νέα σελήνη να βρίσκεται σε σύνοδο με τον γενέθλιο ήλιο σας και από την άλλη ο ανάδρομος Ερμής θα συναντήσει τον ήλιο σας επίσης και τότε χρειάζεται οπωσδήποτε να προσπαθήσετε να επιδιώξετε μια δεύτερη ευκαιρία κάποιου είδους, αλλά που θα είναι ωφέλιμη και που θα αξίζει πραγματικά. Πάμε να δούμε και τα τοξοτάκια, λίγα πράγματα για το 2025. Η Πανσέλινος στις 11 Ιουνίου θα συμβεί στο ζώδιό σας, που είναι συνήθως μια συναισθηματική περίοδος με επίκεντρο τον εαυτό σας. Μπορείτε να τηρείτε τις δικές σας επιθυμίες και ανάγκες και να μάθετε επιτέλους να βάζετε τον εαυτό σας πρώτο. Μπορεί να τραβήξετε περισσότερη προσοχή και από άλλους ανθρώπους και να δείτε τα αποτελέσματα από κάτι που εργάζεστε εδώ και αρκετό καιρό. Αυτό μπορεί να είναι πιο ισχυρό διάστημα για εσάς, αν έχετε γεννηθεί 10 με 14 Δεκεμβρίου, καθώς αυτό σημαίνει ότι η Πανσέλινος θα είναι σε σύνοδο με το γενέθλιο ήλιο σας.
Ο Άρης θα βρίσκεται στο ζώδιό σας από 4 Νοεμβρίου έως 15 Δεκεμβρίου. Παραδοσιακά μια εξαιρετική στιγμή έτσι, για δραστική ενέργεια, ενθουσιασμό και ανάληψη πρωτοβουλειών. Αλλά ο Ερμής είναι ανάδρομος στο ζώδιό σας από τις 9 μέχρι τις 18 Νοεμβρίου, οπότε τουλάχιστον το πρώιμο μέρος του Άρη στο ζώδιό σας μπορεί να έχει κάποιες προκλήσεις. Μπορεί να αισθάνεστε ότι χρειάζεται να αντιμετωπίσετε πολλά μικροπράγματα που θα συμβούν στην καθημερινότητά σας και μπορεί να σας φανεί συντριπτικά χωρίς να είναι στην πραγματικότητα, αλλά προσπαθήστε να σταθείτε στο ύψος σας και η ψυχραιμία πάνω απ' όλα. Δεν θα κρατήσει πολύ. Και τότε ο Άρης θα είναι ελεύθερος στο ζώδιό σας και μπορεί να σας δώσει το κίνητρο και να σας βοηθήσει να ξεκινήσετε κάτι νέο στη ζωή σας. Η ενέργεια για μια νέα αρχή είναι ισχυρή που βγαίνει από την δράση του Άρη στο ζώδιό σας σε συνδυασμό με τη νέα σελήνη στο ζώδιό σας στις 19 Δεκεμβρίου και μπορείτε να εστιάσετε στην έναρξη ενός νέου έργου, ενός νέου ταξιδιού ή μιας νέας εμπειρίας. Αυτό μπορεί να είναι συναρπαστικό και μπορείτε να αισθανθείτε έτοιμοι για να ανοίξετε ένα νέο κεφάλαιο στη ζωή σας. Μπορεί να είναι κάτι πάνω στο οποίο θα εργαστείτε για τα επόμενα 1 ή 2 χρόνια της ζωής σας, γι' αυτό επιλέξτε αυτό για το οποίο θα είστε πραγματικά παθιασμένοι. Αυτό μπορεί να είναι πιο ισχυρό διάστημα για εσάς αν έχετε γεννηθεί στις 17 Δεκεμβρίου ή αργότερα, καθώς αυτό σημαίνει ότι η νέα σελήνη θα βρίσκεται σε σύνοδο με τον γενέθλιο ήλιο σας. Πάμε να δούμε και για τον εγώ καιρό λίγα πράγματα όσον αφορά για το νέο έτος 2025. Η Πανσέλινος που θα συμβεί 10 Ιουλίου στο ζώδιό σας είναι διάστημα και περίοδος όπου θα χρειαστεί να δώσετε περισσότερο προσοχή στον εαυτό σας. Μπορείτε να τηρείτε περισσότερο τις υποσχέσεις που δίνετε στον εαυτό σας, αλλά και να σέβεστε περισσότερο τις επιθυμίες και τις ανάγκες σας και να βεβαιωθείτε ότι αισθάνεστε ασφάλεια εσωτερικά συναισθηματικά. Μπορεί να δείτε τα αποτελέσματα κάποιου έργου ή μπορείτε να επενδύσετε σε αυτό, σε κάποιο έργο στο οποίο εργάζεστε και να το χρησιμοποιήσετε για να σας βοηθήσει να καταλάβετε τι και πώς θα προχωρήσετε στη συνέχεια κατά τη διάρκεια του νέου έτους. Αυτό μπορεί να είναι πιο δυνατό διάστημα για εσάς αν γεννηθήκατε 6 με 10 Ιανουαρίου, κάτι που κάνει αυτή την Πανσέλινο να βρίσκεται σε σύνοδο με τον γενέθλιο ήλιο σας. Ο Άρης από την άλλη θα βρίσκεται στο ζώδιό σας από τις 15 Δεκεμβρίου έως το τέλος του έτους και ο Άρης στο ζώδιό σας συνήθως σας δίνει ενέργεια. Μπορεί να είστε ενθουσιώδεις, περισσότερο ενθουσιασμένοι με κάτι και αυτό μπορεί να σας βοηθήσει να πάρετε την πρωτοβουλία σχετικά με αυτό που θέλετε και να εστιάσετε στην έναρξη ενός νέου έργου, κάποιου σχεδίου ή κάποιας ιδέας στην οποία μπορείτε να εστιάσετε για τα επόμενα 2 χρόνια περίπου. Μπορείτε να κάνετε ό,τι χρειάζεται για να ξεκινήσετε και να χρησιμοποιήσετε αυτή την ενέργεια για να προχωράτε έτσι πιο γρήγορα. Συνολικά αυτή η χρονιά είναι πολύ πιο ήσυχη για το ζώδιό σας από την περσινή χρονιά, η οποία επικεντρώθηκε πραγματικά σε εσάς με σκληρό τρόπο ή ακόμα και τα τελευταία 4-5 χρόνια περίπου που είναι ζόρικα για εσάς εγώκεροι. Οπότε μπορείτε να αξιοποιήσετε λοιπόν αυτό το διάλειμμα του 2025 που σας χαρίζει το σύμπαν. Πάμε να δούμε και τους υδροχόους, να πούμε λίγα πράγματα για το 2025, όπου τι άλλο, ο Πλούτονας είναι πλέον επίσημα στο ζώδιό σας για όλο το 2025, κάτι που ξεκίνησε το 2023, αλλά είχε πισωγυρίσματα με τις αναδρομές και δεν έγινε μόνιμο, δηλαδή μόνιμη η είσοδος του στον εγώκερο το Νοέμβριο του 2024.
Ο Πλούτονας στο ζώδιό σας σημαίνει ότι ήρθε ώρα να μεταμορφωθείτε. Η μεταμόρφωση του εαυτού σας οδηγεί στο να αποκτήσετε περισσότερο δύναμη και να έχετε τον έλεγχο της ζωής σας. Αλλά η μεταμόρφωση πιθανότατα θα πρέπει να ξεκινήσει από βαθιά μέσα σας και ίσως χρειαστεί να αντιμετωπίσετε κάτι το οποίο ως τώρα προσπαθούσατε να ξεφύγετε, μια σκληρή συνειδητοποίηση που θα χρειαστεί έτσι να κάνετε όσον αφορά τον εαυτό σας. Αυτό μπορεί να είναι ανησυχητικό, ίσως ακόμα και τρομακτικό, αλλά τελικά θα σε οδηγήσει να απελευθερώσεις πολλές παρελθοντικές αποσκευές και να γίνεις η πιο δυνατή και αληθινή εκδοχή του εαυτού σου. Όσοι από εσάς γεννηθήκατε στις 24 Ιανουαρίου ή νωρίτερα, μπορείτε να νιώσετε τον αντίκτυπο του Πλούτονα στο ζώδιό σας, καθώς ο Πλούτονας θα είναι σε σύνοδο με τον γενέθλιο ήλιο σας. Οπότε και απ' την άλλη η Δήμητρα θα βρίσκεται στο ζώδιό σας ξεκινώντας το 2025 έως τις 23 Φεβρουαρίου και μπορείτε να επικεντρωθείτε στο να δώσετε περισσότερο θρέψη στον εαυτό σας, να καλλιεργήσετε τις δικές σας επιθυμίες και ανάγκες και να δημιουργήσετε ένα καλύτερο σύστημα υποστήριξης εντός σας. Μπορεί επίσης να καταφέρετε καλύτερα στο να υποστηρίζετε τον εαυτό σας και αυτό μπορεί να σας κάνει να νιώθετε περισσότερο αυτοπεποίθηση όντας και μόνοι σας, χωρίς να έχετε τόσο πολύ ανάγκη από τη συντροφιά και την επιβεβαίωση των άλλων ανθρώπων να σας στηρίζουν. Μπορεί να γίνεσαι πιο επινοητικός και αυτό σε κάνει να νιώθεις και περισσότερη εσωτερική αυθονία. Η νέα σελήνη στις 29 Ιανουαρίου βρίσκεται στο ζώδιό σας και αυτό είναι ισχυρό γύρω από αυτό το διάστημα και μπορείτε να αναζητήσετε ευκαιρίες για να κάνετε κάτι νέο και στο οποίο έχετε επενδύσει πραγματικά χρόνο και ενέργεια. Αυτό μπορεί να είναι εντελώς μια νέα αρχή για εσάς και μια νέα αρχή που χρειάζεστε τόσο πολύ στη ζωή σας. Όσοι από εσάς γεννηθήκατε 27 με 31 Ιανουαρίου, μπορείτε να νιώσετε περισσότερο τον αντίκτυπο της νέας σελήνης, καθώς σημαίνει ότι η νέα σελήνη θα βρίσκεται σε σύνοδο με τον γενέθλιο ήλιο σας. Απ' την άλλη, η Πανσέλινος που επιτελείται 9 Αυγούστου βρίσκεται στο ζώδιό σας και μπορεί να αναδείξει έντονα συναισθήματα και μπορείτε να δείτε τα αποτελέσματα σε κάτι που έχετε εργαστεί το προηγούμενο διάστημα. Κάτι ολοκληρώνεται πάντως. Αυτός μπορεί να είναι και ο λόγος που θα είστε περισσότερο συναισθηματικοί. Αν πάει καλά τελικά το σχέδιό σας, μπορεί να αισθανθείτε πολύ καλά, αλλά αν δεν πάει όπως το θέλετε και είναι πιθανό να συμβεί, μπορεί να αισθανθείτε κάπως περίεργα και άσχημα. Γενικά, εσείς υδροχόοι δεν αισθάνεστε κάτι μέτριο, έτσι. Θα είναι κάτι ακραίο. Οπότε, καλύτερα προσπαθήστε να είστε χαλαροί με τον εαυτό σας, αν δεν σας βγαίνει, αλλά επίσης μην αναζωπυρώσετε τον εγωισμό σας, αν δεν πάει καλά. Προσπαθήστε να ανταποκριθείτε στις συναισθηματικές σας ανάγκες και βελτιώστε τη συναισθηματική σας σταθερότητα και ασφάλεια. Αυτό σας ζητάει ο Πλούτονας στο ζώδιό σας και κυρίως το 2025. Όσοι από εσάς γεννηθήκατε 3 με 8 Φεβρουαρίου, μπορείτε να νιώσετε περισσότερο τον αντίκτυπο της Πανσελήνου, καθώς θα βρίσκεται σε σύνοδο με τον γενέθλιο ήλιο σας. Και πάμε να κλείσουμε με το ζώδιο των Ιχθύων, λίγα πράγματα για το 2025. Ο Ποσειδώνας και ο Κρόνος πλησιάζουν το τέλος του χρόνου του στο ζώδιό σας, Ιχθύες, και ο Ποσειδώνας φεύγει από το ζώδιό σας 30 Μαρτίου με 22 Οκτωβρίου, ενώ ο Κρόνος από τις 24 Μαΐου μέχρι τις 1 Σεπτεμβρίου, που εισέρχονται αυτά τα διαστήματα αντίστοιχα στο ζώδιο του Κρυού. Αλλά όσο είναι ακόμα στο ζώδιό σας, μπορεί να συνεχίσετε να αισθάνεστε το τοπίο το ομιχλώδες και το
ουτοπικό του Ποσειδώνα που είναι ο κυβερνήτης σας, αλλά και να συνεχίσετε να διαχειρίζεστε τις ευθύνες σας και να είστε πιο πειθαρχημένοι χάρη στον χρόνο. Να είστε υπεύθυνοι, όριμοι, συγκεντρωμένοι, ενώ παράλληλα να έχετε και φαντασία. Μάθετε σημαντικά μαθήματα για τον εαυτό και την ζωή σας και συνδεθείτε με τον πνευματικό σας εαυτό. Όσοι από εσάς γεννηθήκατε στις 27 Μαρτίου ή αργότερα, έχετε το μεγαλύτερο αντίκτυπο με τον Ποσειδώνα και τον Κρόνο στη διάρκεια του 2025, καθώς και οι δύο θα βρίσκονται σε σύνοδο με το γενέθλιο ήλιο σας. Στις αρχές του έτους η Δήμητρα θα βρίσκεται στο ζώδιό σας από τις 23 Φεβρουαρίου έως τις 16 Μαΐου και η Δήμητρα στο ζώδιό σας, που είναι αστεροειδής, σημαίνει ότι μπορείτε να δώσετε στον εαυτό σας την υποστήριξη που χρειάζεστε και να είστε και λίγο πιο επικείς με τον εαυτό σας και τους άλλους. Μπορείς να καλομάθεις λίγο τον εαυτό σου και να περιβάλλεις τον εαυτό σου με συναισθήματα αυθονίας, που είναι πάρα πολύ χρήσιμο, αλλά και να έχεις και μια άλλη νοοτροπία γύρω από το θέμα της αυθονίας στη ζωή σου, ώστε να μπορέσεις να ευγνωμονείς περισσότερο για αυτά που έχεις ήδη και για αυτά που σου χαρίζει απλόχερα το σύμπαν. Προσπαθήστε να έχετε έναν όμορφο χαλαρωτικό χώρο, το πώς θα το δημιουργήσετε γύρω σας, για να θα χρειαστεί χρόνο να αγιωθείτε και να ξεκουραστείτε. Η νέα σελήνη στις 27 Φεβρουαρίου συμβαίνει στο ζώδιό σας και αυτή μπορεί να φέρει νέες ευκαιρίες για να ξεκινήσετε κάτι στο οποίο θα εστιάσετε για το επόμενο έτος. Μπορείτε να αισθανθείτε πιο ενθουσιώδεις από το συνηθισμένο και αυτό σας βοηθά να παρακινήσετε, να κυνηγήσετε τις ευκαιρίες που θα αρχίζουν να φαίνονται μπροστά σας. Προχωρήστε και επικεντρωθείτε σε αυτό που θέλετε πραγματικά για τον εαυτό σας. Όσοι από εσάς γεννηθήκατε 25 Φεβρουαρίου με 2 Μαρτίου, μπορείτε να νιώσετε περισσότερο τη νέα σελήνη, καθώς βρίσκεται σε σύνοδο με τον γενέθλιο ήλιο σας. Αλλά τότε η Αφροδίτη και ο Ερμής θα κάνουν ανάδρομη πορεία στο ζώδιό σας ταυτόχρονα, 27 Μαρτίου με 12 Απριλίου η Αφροδίτη και 29 Μαρτίου με 7 Απριλίου ο Ερμής. Η ανάδρομη Αφροδίτη στο ζώδιό σας μπορεί να φέρει πολλές προκλήσεις στις συναλλαγές σας με τους άλλους και μπορεί να νιώσετε περισσότερο πείσμα για κάποια ζητήματα. Απ' την άλλη, ο ανάδρομος Ερμής στο ζώδιό σας μπορεί να φέρει προβλήματα επικοινωνίας και να αισθάνεστε ψυχικά εξαντλημένοι και καταβεβλημένοι. Προσπαθήστε να εστιάσετε στο να δώσετε μια δεύτερη ευκαιρία σε κάτι που αξίζει πραγματικά στη ζωή σας, καθώς αυτή είναι μια καταπληκτική περίοδος γι' αυτό. Όσο για όλα τα άλλα, κάντε λίγο υπομονή, δείξτε λίγη χάρη και κατανόηση με τους άλλους αλλά και με τον εαυτό σας. Η σεληνιακή έκλειψη στις 7 Σεπτεμβρίου βρίσκεται στο ζώδιό σας και αυτό μπορεί να προκαλέσει έντονα συναισθήματα ως αποτέλεσμα μεγάλης προόδου που σας κάνει να αισθάνεστε καλά ή από την άλλη μπορεί να τύχουν αναποδιές που να σας κάνουν να αισθάνεστε ανασφαλείς. Εργαστείτε σε μπλοκαρίσματα και προσπαθήστε να προσαρμοστείτε γρήγορα στις αναβολές και στις καθυστερήσεις που μπορούν να συμβούν. Εάν τα πράγματα πάνε καλά, μην αφήνετε αυτό να υπερδιωγγώσει τον εγωισμό σας ή να σας κάνει να πιστεύετε ότι δεν έχετε κάτι άλλο να κάνετε στη ζωή σας. Πιθανότητα να το κάνετε αυτό, οπότε κοιτάξτε να φανείτε έξυπνοι και λίγο περισσότερο συνετοί. Φροντίστε τον εαυτό σας μέσα σε όλα αυτά και βεβαιωθείτε ότι οι ανάγκες σας ικανοποιούνται με υγιείς τρόπους, χωρίς χειριστικούς μηχανισμούς. Όσοι από εσάς γεννηθήκατε 28 Φεβρουαρίου με 11 Μαρτίου, μπορεί να νιώσετε περισσότερο αυτή τη σεληνιακή έκλειψη, καθώς θα βρίσκετε σε σύνοδο με τον γενέθλιο ήλιο σας. Για εκτενέστερες προβλέψεις μπορείτε να γραφτείτε εντελώς δωρεάν στο δελτίο τύπου στην ιστοσελίδα μου channelyourself.gr και θα λάβετε για την πρωτοχρονιά το καθιερωμένο δώρο πλέον τόσα χρόνια, την αστρολογική ατζέντα του 2025 που σας έχω ετοιμάσει με πάρα πολύ αγάπη, όπου αναφέρουμε όλες τις κοσμικές μετατοπίσεις αλλά
και για κάθε ζώδιο οροσκόπο ξεχωριστά τις αλλαγές που θα συμβούν και τις ευκαιρίες που θα έχετε σε όλους τους τομείς κατά τη διάρκεια του 2025, αναφορικά με τον έρωτα και με τις σχέσεις, την καριέρα, τα οικονομικά, την οικογένεια και την ψυχική κατάσταση. Οπότε μπορείτε να γραφτείτε και να το λάβετε εντελώς δωρεάν για εκτενέστερες προβλέψεις με πολύ αγάπη μέσα από την καρδιά μου. Οπότε εγώ θα σας ευχηθώ ένα εμπνευσμένο και δημιουργικό νέο έτος, έτσι ευτυχισμένο το 2025 και ό,τι καλύτερο μέσα από την καρδιά μου. Ναμαστέ. Το φως μέσα μου αναγνωρίζει το φως μέσα σου.